εδώ είμαστε λοιπόν. Επιστρέψαμε με μια υπέροχη παρέα νεαρών που είναι σήμερα εδώ κοντά μας στο στούντιο, γιατί μας έστειλαν κάποια στιγμή ένα μήνυμα στο Facebook και μας είπαν τι ακριβώς κάνουν. Θελήσαμε λοιπόν εμείς να τους φιλοξενήσουμε. Απλά φρόντισαν να έρθει κοντά μας η δουλειά τους. Καλώς ορίσατε. Λοιπόν, θα καθίσω κι εγώ έτσι να σας καλωσορίσουμε. Ο Αρτέμις, ο Γιώργος και ο Γιάννης. Σωστά τα είπα τα ονόματα. Έπεσε η ησυχία, λέω κάτι λάθος είπα. Γιώργο μου, εσύ μας έστειλες το μήνυμα. Ήθελα να έρθουμε να γίνουμε λίγο κάπως πιο διάσημοι, ξέρω. Έτσι, να δείξετε τη δουλειά σας, μπράβο. Νέγκρο Στέιν είναι το... Πώς βγάλατε το όνομα? Το νέγκρο τελικά είναι το άσπρο ή το μαύρο? Μαύρο. Το μαύρο. Επειδή το συζητούσαμε προηγουμένως. Πώς βγάλατε το όνομα αυτό? Το νέγκρο είναι στα ισπανικά το μαύρο. Το στέιν είναι όλεκες. Η τάτς. Η τάτς. Στα Ιμπριάγα. Το σήμα μας, δεν ήξερα το σε. Είναι το λόγκο μας. Είναι η Κύπρος που είναι μαύρη. Σε τάχα είναι σαν νέας λέκες, μια μαύρη τάτσα. Θα στο μαγκούνιο χάρτη. Γιατί όμως? Γιατί είναι μικρή. Και επειδή είναι μικρή... Είναι σαν μελανιά μέσα στο χάρτη. Ότι έτσι μας υπολογίζουν οι άλλοι, ναι. Ότι είμαστε τόσο μικροί σαν χώρα που δεν μας υπολογίζουν και μας θεωρούν σαν ένα λεκέ. Μάλιστα. Κάπως έτσι μας θεωρούν, νομίζω, αυτό, ιδιαίτερα αυτά τα τελευταία, με τα τελευταία που συμβαίνουν. Ποιος γράφει τα τραγούδια, τους στίχους, τη μουσική? Γράφω και τους στίχους και τη μουσική σε ένα τραγούδι που ήθισε με τον Αρτέμι, αλλά παραπάνω εγώ τα γράφω. Λοιπόν, θέλουμε να σας ακούσουμε, να σας απολαύσουμε. Είναι και κάποια από τα κομμάτια σας τα οποία δεν μπορούσαμε να τα ακούσουμε στον αέρα, έτσι, γιατί έχουν κάποιες λεξούλες όμορφες μέσα, τις οποίες δεν μπορούσαμε να ακούσουμε. Της νέας ελληνικής. Σαφώς. Οπότε θα ακούσουμε αυτά τα οποία μπορούμε να ακούσουμε στην εκπομπή. Τα άλλα στο YouTube. Τα άλλα από το YouTube. Πάμε λοιπόν να σας απολαύσουμε. Με ποιο θα ξεκινήσουμε? Το γιαγιά θα πάω στρατό. Γιαγιά θα πάω στρατό. Πιο επίκαιρο δεν γίνεται, έτσι τώρα πηγαίνουν μέσα. Εσύ πας στρατό τώρα? Και οι τρεις πάμε. Αυτό που είναι. Μάλιστα. Άντε, με το καλό. Ευχαριστώ. Εσύ το καθυστερείς, βλέπω, να κουρευτείς. Πάμε. Μετά τιμήθηκα, δεν πήρα τα γιαγιά μου. Βλέπω την γιαγιά μου να κάνει τον οδηγό. Έλα εγγονέ μου να σου πάρω παγωτό. Γιαγιά, είμαι 18, γιαγιά. Θα πάω στρατό, γιαγιά. Είμαι 18, γιαγιά. Θα έχει στρατιώτη εγγονό. Είπα κι εγώ να παίξω τον τρελό, αφού πλέον εδώ μέσα δεν μπορώ. Τη σήμερον ημέρα έτσι κάνουν τα παιδιά. Φοράνε το καπέλο και άντε γιαγιά. Είμαι 18, γιαγιά. Ίσως να πάω στρατό, γιαγιά. Δεν μ' ακούς που σου μιλώ. Φόρεσε σε παρακαλώ να ακουστικό. Κοριτσάκια να με κοροϊδεύουν και να μου λένε θα περάσεις καλά. Κι εγώ τους λέω θα έρθουν να με βλέπουν και να μου φέρνουν σουβλάκια ζευγιά. Γιαγιά, όταν θα με
19. Γιαγιά, θα περιμένω τα χρυσόψαρα. Γιαγιά, μα τώρα είμαι 18 και δεν έχω ποτέ να βάλω μυαλό. Θα πάω στρατό, μωρό μου γλυκό. Θα πάω στρατό, μωρό μου γλυκό. Μπράβο σας! Μπράβο! Πραγματικά είναι πολύ... Είναι γιαγιά. Είναι πολύ ωραίο! Δεν με ξαναλύω. Να σου πω, και από ποιον ζητάτε να σας φέρνει σουβλάκια και σοφταλιά? Από τις κοπέλες. Από τις κοπέλες. Δεν παίζουν μας να πάτε μέσα. Να περάσετε καλά. Αυτά που λέτε και στο Ακριβώς, τραγούδι. ναι. Μπράβο. Το ίσως γιατί το βάλατε μέσα? Μπορεί να αλλάξει το γνώμη. Γιατί ρε Γιώργο μου, μια χαρά. Τόσοι και τόσοι έχουν πάει Θα μέσα. περάσετε σίγουρα, ωραία, είναι δεδομένο. Θα κάνετε φιλίες, αυτά. Θα είναι τώρα, θα λένε κάποιοι που με ακούνε, ναι, έλα πει ναι, εσύ να κάνεις φιλίες. Ο στρατός σε φοβίζει πριν να πας. Όταν πας και μετά δεν σε φοβίζει, περνάς ωραία. Ναι, είναι πώς θα το δεις, να το δείτε έτσι. Θετικό. Είναι κάτι που πρέπει να γίνει. Οπότε όσο πιο θετικά, τόσο πιο καλά. Είναι πολύ ωραίο το τραγούδι σας πραγματικά. Είστε απόλαυση, τραγουδάτε κάπου, έχετε κάνει εμφανίσεις κάπου? Όπου μας ζητήσουν βασικά. Σε μαθητικά συγκροτήματα, ας πούμε παίζουν 5-6 συγκροτήματα μια νύχτα. Παίξαμε Φράνκι σε ένα λάξ, μαθητικά συγκροτήματα. Εντάξει, κάναμε δικά μας live παλιά. Δεν προχωρούμε. Είμαστε θαυμαστές σας. Δηλώνουμε πάντως και οι 4 εδώ θαυμαστές σας. Το χορευτικό σας συγκρότημα. Σε διαγωνισμούς ίσως. Διαγωνισμούς όχι. Όχι ακόμα. Σιγά σιγά. Να βάλετε μπρος. Θέλουν να είναι λίγο πιο χαλαροί από ό,τι καταλάβαμε. Το επόμενο που θα μας πείτε ποιο είναι? Φωνιάς της αγάπης. Φωνιάς της αγάπης. Παναγία μου σήμερα. Πάμε. μαύρο αίμα θα τρέχει.
φύγει. Να μην αφήσεις κανένα με την ζωή σου να παίξει. Φωνιάς της αγάπης, φωνιάς της αγάπης, δεν είμαι εγώ. Η αγάπη έχει πέσει δυστυχώς στον γκρεμό. Φωνιάς της καρδιάς σου πάλι, δεν είμαι εγώ. Δεν κλέβω από σένα κάτι προσωπικό. Φωνιάς της αγάπης, φωνιάς της αγάπης. Όσα ρημάξε η αγάπη, τα έχω κάνει εγώ όλα στάχτη. Για να ζήσουμε κι εμείς λίγη ζωή, φτάνει να πίνουμε το μικρό κρασί. Φωνιάς της αγάπης, φωνιάς της αγάπης, Μπράβο σας! Μπράβο! Τώρα, θέλω να σας ρωτήσω πριν σας αποχαιρετήσουμε και πριν σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας, να σας πούμε ξανά ότι είστε καταπληκτικοί και έτσι να συνεχίσετε. Τα σουξέ σας με τις κοπέλες, επειδή τις βάλετε στο τραγούδι προηγουμένως, τώρα μιλάτε για το φωνιά της αγάπης. Πώς πάνε τα σουξέ μας? Μια χαρά. Δηλαδή. Μίλα ρε, Μίλα, είναι. Μια χαρά ρε. Αυτό σε σπρώχνει, σου λέει μίλα, είναι. Ποιος έχει το παραπάνω σουξέ από τους τρεις σας? Θα δείξουμε. Κάνα δεν είναι ποιος είναι. Όχι ότι θέλω να το παίρνει αυτό, ξέρεις. Είναι αυτό. Αρτέμι μου, υπάρχει έτσι ένα αίσθημα που αφιερώνεις κάποια τραγούδια? Το συγκεκριμένο το έγραψα εγώ, του Γιώργου. Οπότε στο αφιερώσει ο Γιώργος. Αφιερώσει ο Γιώργος. Γιάννη μου, εσύ? Εντάξει, όχι. Εντάξει, θέλω να... Ναι, δεν θέλω να αναφερθώ σε προσωπικά. Εντάξει, καλά κάνετε, μια χαρά. Πώς σας φάνηκε η εμπειρία της εκπομπής, γιατί είμαστε ζωντανά, δεν είναι? Ναι, πολύ ωραία. Και ευχαριστούμε. Τίποτα, να μην μας ευχαριστείτε. Είναι με χαρά που σας καλέσαμε εδώ στην εκπομπή. Μακάρι να μπορούμε να το κάνουμε και πιο συχνά. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας δώσουμε ένα δώρο για σένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι το όνομα της συγκροτήματος. Necrostein. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γκρούπι Χριστιανά Αριστοτέλους. Τι? Είσαι γκρούπι. Ναι, έγινα. Γιώργο μου, ευχαριστούμε πολύ. Γιάννη μου και σένα. Δεν πιάνετε το φιλί. Με το καλό να πάτε στο στρατό. Πάτε με το καλό στο στρατό τώρα. Με κοροϊδεύει όλη τη χρονιά, όλη τη σεζόν. Έτσι είναι 2 εβδομάδες. Μείναμε. Μα παρά έχει action. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Να το δει. Να το φορήσετε. Ναι, να το δείτε, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, εμείς πάμε να δούμε ένα μικρό, πολύ σύντομο βίντεο για το πώς μπορείτε κι εσείς, τα κορίτσια μας, αν θέλετε να δηλώσετε συμμετοχή για τον παγκύπριο επίσημο διαγωνισμό ομορφιάς Star Κύπρος 2013 Feel Fantastic. Ήδη έχουν ξεκινήσει συμμετοχές. Πάμε να δούμε πώς μπορείτε κι εσείς να δηλώσετε τη δική σας συμμετοχή.